Η κάμερα της εκπομπής μας βρέθηκε στον ημιτό και συγκεκριμένα στη χειμερινή διαβίωση της Στρατιωτικής Σχολής Ευελπίδων. Εκεί οι μαθητές και των 4 τάξεων είχαν την ευκαιρία να αλληλεπιδράσουν με τα μέσα της αεροπορίας στρατού και των τεθωρακισμένων. Στους πρόποδες του ημιτού, η Στρατιωτική Σχολή Ευελπίδων για ακόμη μια χρονιά διεξήγαγε την εφαρμοσμένη στρατιωτική εκπαίδευση στο πλαίσιο της χειμερινής διαβίωσης. Σκυλάκι, προσοχή! Τη φετινή χρονιά, το πρόγραμμα εμπλουτίστηκε με περισσότερες δραστηριότητες κλιμακούμενης έντασης που θα διαμορφώσουν τους μελλοντικούς αξιωματικούς της χώρας. Ο κύριος αντικειμενικός σκοπός της εκπαίδευσης είναι η απόκτηση πρωτοβουλίας και η αντίδραση σε πραγματικό χρόνο σε διάφορα επεισόδια από τους ευέλπιδες όλων των τάξεων. Να αποκτήσουν το πνεύμα του νικητή και ταυτόχρονα να μάθουν να διαχειρίζονται μια ήττα. Ένας από τους ειδικούς αντικειμενικούς σκοπούς της εκπαίδευσης ήταν η ανάπτυξη της διαλειτουργικότητας με τα υπόλοιπα όπλα του στρατού ξηράς. Πιάνεις το τεροπορικό. Ωραία. Έχεις ανοίξει την τεροπορική βολή. Ένα και άλλο ένα. Ειδικότερα, οι πρωτοετής ευέλπιδες είχαν την πρώτη τους επαφή με τα ελικόπτερα της αεροπορίας στρατού και τα άρματα των τεθωρακισμένων. Μετά την απόφασή μου να μπω στη σχολή λίγους μήνες αργότερα, έχω την ευκαιρία να δω από κοντά ελικόπτερα και να δω πώς γίνονται τακτικές κινήσεις με αυτά. Είναι μια φανταστική εμπειρία που πολλοί συμμαθητές μου που έχουν πάει σε άλλες σχολές δεν θα τη ζήσουν και είμαι πολύ ευγνώμων γι' αυτό. Στην εκπαίδευση συμμετείχαν 2 αναγνωριστικά ελικόπτερα Καϊόβα, 2 Χιούι και 1 Σινούκ. Εκτέλεσαν πτήσεις στην ευρύτερη περιοχή του ημιτού, δίνοντας μια ξεχωριστή και πρωτόγνωρη εμπειρία στους νέους ευέλπιδες, τη λεγόμενη πτήση εθισμού. Βρίσκομαι στην πρωτόγνωρη και ευχάριστη θέση να συνεργάζομαι με ελικόπτερα και τεθωρακισμένα του ελληνικού στρατού. Κάτι που φαντάζει πολύ πρωτόγνωρο και ενθουσιώδης για τους μαθητές μου στα δημόσια πανεπιστήμια. Η εκ νέου επαφή μου με το αντικείμενο μου δίνει τη δυνατότητα να σκεφτώ τακτικά σενάρια για το τμήμα που πρόκειται να ηγηθώ. Τα ελικόπτερα της αεροπορίας στρατού, σε συνεργασία με τους μαθητές της Σχολής Ευελπίδων, εκτέλεσαν επιθετικούς ελιγμούς έναντι των αρμάτων των τεθωρακισμένων που βρέθηκαν στο πεδίο της μάχης σε ρόλο εχθρού. Στη διάρκεια των 3 ετών έχουν γίνει αρκετές συνεκπαιδεύσεις με το όπλο της αεροπορίας στρατού, γεγονός που είναι ιδιαίτερα επικοδομητικό για τους ευέλπιδες, διότι αποκομίζουν γνώσεις από τα νέα οπλικά συστήματα, τις οποίες θα χρησιμοποιήσουν στις μετέπειτα τακτικές αποστολές τους. Μέρος της χειμερινής εκπαίδευσης των Ευελπίδων παρακολούθησε ο αρχηγός του Γενικού Επιτελείου Στρατού, αντιστράτηγος Γεώργιος Κωστίδης, ενώ συνομίλησε και με μαθητές όλων των τάξεων. Έχουμε την ευκαιρία να φιλοξενούμε μαθητές στρατιωτικών σχολών από άλλες χώρες, όπως τις ΗΠΑ, τη Βουλγαρία και τη Λετωνία. Η μέγιστη ταχύτητα του άρματος είναι 62 χιλιόμετρα. Σε εμπροστοπορία και σε οπισθοπορία είναι 24 χιλιόμετρα. Για ακόμη μια χρονιά έθεσαν στόχους υψηλούς που τους ξεπέρασαν, άγγιξαν τα σωματικά και ψυχικά τους όρια, θέτοντας τα θεμέλια για τις νέες τάξεις των αξιωματικών. Το πρόγραμμα επαναφοράς και πτυτικής εκμετάλλευσης του ιστορικού καταδιοκτικού Spitfire, που επιχειρούσε στους ελληνικούς ουρανούς από το 1949 μέχρι το 1954, αποτέλεσε ένα μοναδικό επίτευγμα για τα διεθνή δεδομένα, αναβιώνοντας ένα θρύλο των εθέρων.